καρκίνος του μαστού χτύπησε την πόρτα τη δική μου και της οικογένειας μου στα 36 μου χρόνια, στη φάση που η καριέρα μου έδειχνε φοβερή δυναμική και σε φάση που ήλπιζα να μεγαλώσω την οικογένειά μου. Στην ηλικία 26 ετών είχα περάσει μια περίοδο πολύ στρες, πολύ στεναχώρια και έτσι δημιουργήθηκε ένας ορμονοεξαρτώμενος καρκίνος. Από τα παράξενα νομίζω, που πιστεύω ότι σχεδόν κανένας άντρας δεν κοιτάζει πας στο στήθος του, ήταν μια μέρα στον μπάνιο που χωρίς να το καταλάβω έγκυσα πάνω μου και με πρόδεξα έτσι σαν το κουβαράκι. Εκεί ο γιατρός που μου έκανε το ultrasound μου είπε ότι εγώ αυτά που βλέπω δεν είναι εινοδενώματα, είναι ξεκάθαρα καρκίνος του μαστού, πρέπει να κάνουμε τώρα μαστογραφία, λέει μου. Κάναμε μαστογραφία την ίδια ώρα, μου λέει επιβεβαιώθηκα, είναι καρκίνος και μάλιστα έχει και εστίες. Πώς ένιωσα. Η πρώτη μου ερώτηση για να ξέρω τι να νιώσω ήταν στη γιατρό μου, θέλω να ξέρω αν θα ζήσω. Δεν υπήρχε space για κάτι άλλο. Έπρεπε να γίνει κάτι άμεσα, ήταν σε προχωρημένο στάδιο. Έκλαψα πάρα πολύ, δοκιμάστηκαν η υπομονή μου, οι αντοχές μου. Ήταν δύσκολα, πολλά δύσκολα, αλλά μέσα στη δυσκολία ήρθε μια χαρμόσυνη είδηση. Η κόρη μου θα αποκτούσε το εγγονάκι μου. Συνεχώς είσαι μέσα στα νοσοκομεία. Η καθημερινότητα σου αλλάζει. Ο τρόπος ζωής σου, ο τρόπος σκέψης, τα πάντα. Είχα κοντά μου την οικογένεια μου, τη μεγάλη στήριξη και πάρα πολλούς φίλους. Έχουν περάσει 21 χρόνια από την ημέρα που έχω αρρωστήσει. Το άφησα σαν μια ανάμνηση δύσκολη που με έκαμε να αλλάξω σαν άνθρωπος. Ήρθα πιο κοντά με κάποιους φίλους, αλλά πιο κοντά ήρθα με τη θάλασσα, με τη γη, με την άμμο. Νομίζω ότι ζω καλύτερα τώρα. Νομίζω ότι αγαπώ λίγο παραπάνω τη ζωή, τα πράγματα, τα βουνά, τον ήλιο, το φως, τον ουρανό. Νομίζω βλέπεις τα όλα λίγο διαφορετικά. Ναι, πιο ωραία, πιο ζωντανά. Είναι σαν να ξαναγεννιέσαι και αναγκάζεσαι να αλλάξεις. Κάνεις πιο πολύ υπομονή, γιατί πρέπει να περιμένεις συνέχεια και δεν αγχώνεσαι πλέον για πιο μικρά πράγματα. Προσπαθώ να ασχολούμαι μόνο με τα σημαντικά θέματα της ζωής. Πλέον δεν με αγχώνουν τα μικροπράγματα. Πάντα υπάρχει λύση. Μόνο ο θάνατος δεν υπάρχει λύση. Το μήνυμα που θέλω να στείλω εγώ στις γυναίκες που φοβούνται τον καρκίνο του μαστού είναι ότι ο καρκίνος δεν είναι αυτό το τρομακτικό που έχουμε στο μυαλό μας. Πρέπει πρώτα απ' όλα να αγαπούμε το σώμα μας, να κάνουμε την αυτοεξέτασή μας και να είμαστε δυνατές. Να το δεχτεί σαν μέρος της ζωής της, να το αγκαλιάσει και όταν είναι έρθει η ώρα του να φύγει, να φύγει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ο κόσμος να είναι απενεχοποιημένος όσον αφορά αυτό. Να μιλάει γι' αυτό ανοιχτά, να μην νιώθει καμία ντροπή. Θα πρέπει όλος ο κόσμος να το βλέπει σαν μια αρρώστια η οποία είναι καθημερινή πλέον. Να το αντιμετωπίσει όσο πιο ψύχρεμα μπορεί και να βάζει χαρούμενα συναισθήματα και στιγμές στη ζωή της. Θέλει μόνο καλή ψυχολογία. Πάρα πολλά καλή ψυχολογία. Πάνω από όλα. Συμμετέχω σε αυτήν την εκστρατεία γιατί θεωρώ ότι η κάθε γυναίκα με εμπειρία καρκίνου μπορεί να γίνει πρέσβυρα ενημερώσεις, στήριξης και βοήθειας σε άλλες γυναίκες ή άλλους ανθρώπους που νοσούν. Βρίσκω το πάρα πολλά ωραίο initiative που κάνει η Estée Lauder, γιατί βγάλει έξω έναν ωραίο μήνυμα για άτομα που ίσως έχουν ανάγκη να το ακούσουν. Είπαμε ότι είναι για καλό σκοπό. Και ότι για καλό σκοπό με προτιμώ να το κάνω. Γιατί πρώτα σαν survival ήθελα να δώσω το μήνυμα ότι πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Επειδή η πρόληψη σώζει και πρέπει ο κόσμος να μάθει να ακούει το σώμα του, γιατί το σώμα μας δίνει τα σημάδια. Και όταν δεν τα παρακούμε τα σημάδια,
τότε είναι που χάνουμε το παιχνίδι. Δέχτηκα για το λόγο ότι πρέπει ο ανδρικός καρκίνος του μαστού να αρχίσει να γίνεται πιο διαδεδομένο, ότι υπάρχει και στον άντρα πλέον. Άρα πρέπει να γίνονται δράσεις, έργα, ακούσματα για να μπορεί όλο ένα και περισσότερος κόσμος και να αντιλαμβάνεται τι συμβαίνει και τι τον περιμένει, αλλά και να βοηθά. Ονειρεύομαι να συνεχίσω να έχω όμορφες στιγμές, ταξίδια, χορό και δίπλα μου την οικογένεια μου που υπεραγαπώ. Τα όνειρα που είχα αρχίζω να τα εκπληρώνω. Έκανα ταξίδια, έχω το εγγονάκι μου τώρα, είμαι πιο χαρούμενη. Να έχω την υγεία μου για να μεγαλώσω την κόρη μου, να είμαι σε όλες τις σημαντικές στιγμές της ζωής της. Να ζούμε μια όμορφη ζωή, με αγάπη και ηρεμία. Έχω 4 παιδιά, κάποιοι παντρεμένοι, να μου δώσουν αγκόνια, να ζήσω πολλά χρόνια, να τα χαρώ. Να ζήσω, πρώτα απ' όλα. Αυτό.